Ο Άγιος Ελευθέριος ήταν ένας από τους πιο σημαντικούς μάρτυρες της Ορθόδοξης Εκκλησίας και η ζωή του αποτελεί παράδειγμα πίστης και αφοσίωσης στο Θεό. Γεννήθηκε στην πόλη της Αιγύπτου κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Αντωνίνου, περίπου το 3ο αιώνα μετά Στίνο. Από την παιδική του ηλικία ο Άγιος Ελευθέριος διακρίθηκε για την πίστη του και τη βαθιά του αφοσίωση στο Θεό. Ο Ελευθέριος μεγάλωσε σε μια χριστιανική οικογένεια και από νεαρή ηλικία ανέπτυξε την αγάπη του για τον Χριστό και την Εκκλησία. Σύντομα αποφάσισε να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στη θρησκευτική ζωή και ανέλαβε την ιερατική αποστολή. Υπήρξε ιερέας και συνδύασε την πνευματική του ζωή με την ενίσχυση της κοινότητας και την υποστήριξη των αδύναμων. Έγινε γνωστός για την ευσέβεια, την καλοσύνη και την αφοσίωσή του στο έργο του Θεού. Η σπουδαιότητα του Αγίου Ελευθερίου ενισχύθηκε κατά τη διάρκεια των διωγμών των χριστιανών, οι οποίοι ήταν ιδιαίτερα έντονοι εκείνη την εποχή. Όταν ο Αυτοκράτορας Αντωνίνος διέταξε την καταδίωξη και τον εξαναγκασμό των χριστιανών να αρνηθούν την πίστη τους, ο Άγιος Ελευθέριος με την ισχυρή του πίστη αντέταξε την απειλή και αρνήθηκε να υποταχθεί στις πιέσεις της εξουσίας. Παρά τις φρικτές βασανιστήρια που υπέστη, ο Άγιος παρέμεινε σταθερός στην πίστη του. Οι βασανιστές του προσπάθησαν να τον πείσουν να αρνηθεί τον Χριστό και να προσκυνήσει τα είδωλα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ωστόσο, ο Άγιος Ελευθέριος υπήρξε ανέντοτος και υπερασπίστηκε την πίστη του, κάτι που τον έκανε ακόμα πιο αγαπητό στους πιστούς της εποχής του. Ο μαρτυρικός θάνατος του Αγίου Ελευθερίου δεν ήρθε παρά μόνο αφού υπέστη μεγάλη ταλαιπωρία και βασανιστήρια, αλλά η αφοσίωσή του στο Θεό και η αντίστασή του στον πειρασμό της αποστασίας τον ανέδειξαν ως πρότυπο πίστης και ανδρείας. Η Εκκλησία τιμά τη μνήμη του Αγίου Ελευθερίου στις 15 Ιανουαρίου. Είναι γνωστός για τη μεγάλη του πίστη και την αφοσίωση, καθώς και για τα θαύματα που αποδόθηκαν στην προσευχή του και τη χάρη του. Ο Άγιος Ελευθέριος συνεχίζει να είναι ένα παράδειγμα πίστης και ανθεκτικότητας για όλους τους πιστούς, και η ζωή του είναι μια πηγή έμπνευσης και καθοδήγησης. Η θυσία του Αγίου Ελευθερίου για την πίστη του και η αφοσίωσή του στο έργο του Θεού αποτελούν κληρονομιά που συνεχίζει να φωτίζει τις καρδιές των χριστιανών. Η Εκκλησία τον τιμά ως μάρτυρα και ως σύμβολο της αφοσίωσης και της πίστης που παραμένει αμετάβλητη μπροστά στις δυσκολίες και τις διώξεις. Σήμερα η μνήμη του τιμάται με μεγάλη ευλάβεια από τους πιστούς και παραμένει ένα φωτεινό παράδειγμα αφοσίωσης και πίστης στο Χριστό.